Τι ωραία. Πολύ όμορφα περνάμε. Εγώ λέω να φύγω σιγά σιγά όμως, παιδιά. Παρόλο που μου αρέσει η παρέα σας. Όχι, σε παρακαλώ, μην φύγεις. Να κάτσω. Ναι, μωρέ, να κάτσεις λίγο. Άντε, κάτι γρήγορο θα κάνουμε. Για δείξε μας κάτι γρήγορο. Θέλετε να κάνουμε, παιδιά, ένα πολύχρωμο αυγό με έναν διαφορετικό τρόπο? Πολύ μου αρέσει η ιδέα αυτή. Πιστεύω ότι δεν το ξέρετε αυτόν τον τρόπο. Μου το είχαν δείξει. Βραστό δηλαδή. Όχι, χάρτινο. Κάρτα. Όχι. Όχι κάρτα. Κρεμαστό αυγό ή αυγό για να διακοσμήσετε τα παράθυρά σας τώρα το Πάσχα. Πολύ ωραία ιδέα. Θα τα πούμε όλα μαζί και είναι Πάρα πάρα πολύ πολύ ωραία. Για πες. Ελεονόρα, θες να το κάνουμε ταυτόχρονα? Να το κάνουμε να πάρεις και εσύ ταυτόχρονα. ένα χαρτί και να το κάνουμε? Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ εύκολο. Είναι δύσκολο. Όχι καθόλου. Καθόλου. Και μια μικρή δυσκολία να αντιμετωπίσουμε, παιδιά, ο καθένας μας μπορεί να την ξεπεράσει. Σωστό. Λοιπόν, είμαι έτοιμη. Παίρνετε ένα λευκό χαρτί. Το πήρα. Το πήραμε. Τέλεια. Τι κάνουμε? Με ένα μολυβάκι προσπαθούμε να σχεδιάσουμε ένα μεγάλο αυγό. Όπως μπορεί ο καθένας, δεν μας πειράζει να είναι τέλειο, παιδιά, τίποτα. Όπως μπορεί ο καθένας, ένα μεγάλο αυγό. Δεν είναι όλα τα ίδια. Ακριβώς. Ωραία, να και το δικό μου. Πάρα πολύ ωραίο. Τέλεια. Τι κάνουμε τώρα? Κάνουμε ευχαριστώ. κυματιστές γραμμές, οριζόντιες και κάθετες. Κάνουμε μια Όπως οριζόντια. θέλουμε, όπως μας βγει. θέλουμε και όπως μας βγει. Το κάθε αυγό άλλωστε θα Παίζει είναι ρόλο διαφορετικό. το πάχος της γραμμής. Όπως θέλω. Όπως Κοιτάξτε πώς τις θέλουμε. έκανα. Θα κάνουμε ωραία. μετά να τις πατήσουμε και με ένα μαρκαδόρο, παιδιά. Θα κάνω κι εγώ λοιπόν, εξαιρετικά. Πάρα πολύ Δεν ωραία. χρειάζεται να έχεις σταθερό χέρι. Τίποτα. Αυτή είναι η δυσκολία μου, γι' αυτό δεν είμαι καθόλου καλή στις κατασκευές. Τίποτα, Ένας τίποτα. λόγος είναι και αυτό. Καμία δυσκολία, όλα καλά. Να βρήκες την κατάλληλη κατασκευή. Ευχαριστώ, Λέγκα. Τέλεια. Ωραία, το έκανα κι εγώ. Τώρα πάρουμε ένα μαρκαδόρο Να το. μαύρο ή ένα σκούρο και θα πατήσουμε πάνω για να φαίνεται καλά. Ωραία, σε όλες Πατήστε τις λοιπόν, γραμμούλες παιδιά, έτσι. πάνω στις γραμμούλες που φτιάξατε. Πολύ ωραία. Για να μπορείτε να το ζωγραφίσετε στη συνέχεια πολύ πιο εύκολα. Πολύ καλά τα πάτε και οι δύο. Ευχαριστούμε. Σε πολύ ευγενική. Έτσι μου έχει μάθει η Λεωνάρα. Μπράβο. Λοιπόν, κάνουμε τις γραμμούλες, τις κάθετες και τις οριζόντιες κυματιστά. Εντάξει, τώρα άμα φύγουμε και λίγο πάνω από το Δεν μας μολύβι, πειράζει πειράζει. καθόλου, τίποτα. Ναι. Ωραία, τέλεια. Θα το Κοιτάξτε το δείξω δικό μου τώρα κι αυγό. εγώ. Λίγο χοντρούλικο βγήκε εδώ, Τώρα δεν εμένα, πειράζει. δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο περίεργο, αλλά θα περιμένουμε το τελικό αποτέλεσμα. Τσουποτό, έχεις δίκιο, τσουποτό. Πολύ ωραίο. Τσουποτό είναι το αυγό, είναι από κότα που έτρωγε αρκετά. Μάλιστα. Τώρα, Λοιπόν, τώρα παίρνετε μαρκαδόρους και ζωγραφίζετε το κάθε ένα κουτάκι με διαφορετικό χρώμα. Θέλουμε να φτιάξουμε ένα πολύχρωμο αυγό. Σαν τον Έλμερ. Εμείς θα κάνουμε τώρα έτσι λίγο να το ξεκινήσουμε να δείτε. Και εγώ. μπορούμε να βάλουμε, κύριε Θωμά, μπορούμε να το κάνουμε και δίχρωμο άμα θέλουμε. Μπορούμε να το έτσι. κάνουμε και δίχρωμο, βέβαια. Ναι. Εγώ έφερα από το σπίτι μου ένα που είχα φτιάξει πέρυσι και το είχα δείξει σε κάποια άλλα παιδιά που το έκανα με 4 χρώματα. Α, ωραίο και αυτό. Αυτό είναι το αυγό. Κάπως έτσι θα είναι το τελικό αποτέλεσμα. Και μετά, αφού το Μετά τι θα γεμίσουμε κάνουμε, όλο, παιδιά? Θα πάρετε ένα μπολάκι που έχει μέσα λίγο λάδι. Ηλιέλαιο, ελαιόλαδο, καλύτερα ηλιέλαιο. Και η ώρα είναι πολύ ακριβό. Πολύ σωστά, Λέγκα, και πρέπει να είμαστε και οικονομικοί. Πρέπει Να να προσέχουμε. προσέχουμε, μπράβο. Αυτό το Λοιπόν, μπλουμ τι σημαίνει. αυτό το ήταν ένα έτσι αστείο. Αχ, τι καλό. Κι εγώ. Λοιπόν, εδώ ας πούμε ότι έχει λάδι. Βάζουμε μέσα στο πινέλο μας και περνάμε όλο το αυγό με λάδι. Βλέπετε, παιδιά, πόσο το λάδωσα? Όλο το τώρα λάδι. αυτό δεν θα σκιστεί με το λάδι. Θα το περάσουμε ίσα ίσα να βραχεί και να αλλάξει χρώμα, θα το καταλάβετε. Μάλιστα. Το ξαναβουτάω, βάζω λάδι παντού, μόνο πάνω στο αυγό. Βάζω ξανά λίγο λάδι, το πέρασα, τελείωσα. Τώρα έχω ένα λαδωμένο αυγό και Και ένα λαδωμένο τραπέζι, μάλλον. ένα τραπέζι. Μπορείτε από κάτω όμως να βάλετε ένα σουφλά. στρώσετε κάτι. Να στρώσετε Πολύ κάτι, ένα εύκολη χαρτί. παρατήρηση. Σωστά. Τώρα που έχω το λαδωμένο αυγό, το βάζω σε ένα σημείο, το κρεμάω, το βάζω σε ένα σημείο που δεν θα λερώσω πάνω από κάτι για να στεγνώσει. Θα το οπότε αφήσουμε πρέπει να κάποιες περιμένουμε. ώρες να στεγνώσει. Μάλιστα. Και Μετά, μετά. παιδιά, θα πάρετε ένα ψαλίδι και θα κόψετε το αυγό γύρω-γύρω. Εύκολο. Πάμε.
Και τι θα έχει συμβεί με το λάδι? Το λάδι, αφού στεγνώσει, θα επιτρέψει στα χρώματα να περάσουν και από την πίσω πλευρά. Τώρα δεν το βλέπετε, αλλά αυτό θα είναι μαγικό. Και θα το δείτε όταν το κάνετε μόλις σας στο σπίτι. Πόσο ωραίο! Είναι πάρα πολύ ωραίο. Σας άρεσε, παιδιά, εγώ ενθουσιάστηκα, θα το Όταν συνεχίσω λοιπόν, τώρα. σωστά, όταν το λάδι στεγνώσει, μπορείτε μετά να κόψετε το αυγό, όπως είπαμε, και να το πλαστικοποιήσετε όσοι θέλουν ή απλά να το κολλήσουν σε ένα παράθυρο του δωματίου τους. Πάρα Και έτσι πολύ θα έχουν μια ωραία. πασχαλινή διακόσμηση. Τέλεια! Η Ελεονόρα έφτιαξε ένα μικρότερο αυγό. Συγγνώμη, λέγα, σου λέω αμέσως. Μπορούμε, αν θέλουμε, κάτω από ένα μεγάλο αυγό να κρεμάσουμε με 2 τρυπούλες μικρότερα αυγά. Και να έχουμε ένα πολύ ωραίο μόμπιλε. Α, πάρα πολύ ωραία ιδέα. Και να έτσι, σ' άρεσε λέγα η ιδέα μας. Έχω ενθουσιαστεί. Μπράβο, είναι το μαγικό τρίκ με το λάδι. Πάρα Θα το πολύ δείτε, ωραία. τα χρώματα θα περάσουν για την άλλη πλευρά. Δεν θα το πιστεύετε αυτό που θα συμβεί. Δεν το πιστεύω από τώρα. Θωμά, Από σε τώρα. ευχαριστούμε πάρα Και πολύ. εγώ σας ευχαριστώ. Πάρα πολύ. Να σε φτιάξω λίγο, θα μου Ναι, μα κρυώσεις. θα κρυώσει λέει, κρατήσει Από με τον μια κρύα ενθουσιασμό. μέρα. Λοιπόν, Θωμά, θα ξαναρθείς. Θα ξανάρθω, θα Δίνουμε υπόσχομαι. υπόσχεση στα παιδιά, λοιπόν. Έτσι. Θα σε περιμένουμε και για μια ακόμα εκπομπή. Βεβαίως, βεβαίως. Για μια καινούργια κατασκευή. Εννοείται. Θα το αποφασίσεις εσύ αυτό. Βεβαίως. Εντάξει. Το τι κατασκευή θα είναι. Έτσι. Ευχαριστούμε, παιδιά. Ευχαριστούμε, Ευχαριστούμε, Θωμά. ευχαριστούμε. Να είστε καλά, γεια. Λοιπόν, αυτό το χρωμάτισμα μου αρέσει πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ χαλαρωτικό. Γνώρισα μια καινούργια φίλη. Αλήθεια. Ναι. Ποια φίλη? Την αδερφή της Λίτσας της Πασχαλίτσας. Έχει αδερφή η Λίτσα, η Πασχαλίτσα. Έχει. Πώς τη λένε? Πασχαλίτσα. Μπράβο, είσαι πολύ Μπράβο, ρε. πετυχημένη για άλλη μια φορά, λέγα. Μπράβο σου.